Pulp εδώ και Bob Mine. για το part 2 στο Skywars. Ωραία. Να πάρω όλα τα items που έχει στο inventory και πάω λίγο να... Και πάμε ένα-ένα. Βαθμό. Τι ένα-ένα πάμε. Τι ένα-ένα πάμε. Ισοπαλία. Γιατί πάμε ένα-ένα. Πώς πάμε. Κλέφτη. Βασικά, για πες. Λοιπόν, κάτσε. Πάμε ένα-ένα. Κάτσε, γιατί έχω μπερδευτεί ρε. Όταν έπεσες μόνος σου. Αυτό δεν μετράει. Γιολο. Τι έκανε τώρα. Γάμο το Α, κεφάλι μου. πού είσαι εσύ. Γάμο το κεφάλι μου. Εγώ είμαι στο νησάκι μου ρε. Εσύ που είσαι. Θέλω να ξέρω, πες μου στοιχεία, διεύθυνση και δρόμο. Ωραία, να φτιάξω το wood, να έρθω να σου κάνω ένα invade, καλό. Γάμο τη τύχη μου, γάμο. Ρε είσαι νουμπάς, γάμο είσαι νουμπάς, είσαι καθυστέρας. Δεν μετράει αυτό, πάμε γιατί το... Το επόμενο μετράει, δεν με νοιάζει, θα πεις το επόμενο μετράει, πάμε. Το Enderpeel αυτό είναι. Ναι. Έχεις δίκιο. Μόνος μου μπήκα, Δεν μπήκες μόνος σου, μπήκα κι εγώ. ναι, μόνος, εσύ μπήκε με τον άλλο. Και πώς παίζεις τώρα μου, κάτσε όχι. Χάσε. Άντε χάνω. Χάσε και μπες κατευθείαν στη τέτοια. Δεν μετράει. Άντε έλα, που δύο. Πού είσαι. Μπες κατευθείαν. Όχι. Ωραία. Ωραίος. Τι γίνεται. 2, 1, YOLO. Και τώρα πάμε πάλι με τον Goff Mine. Με τον Goff Mine ρε φίλε. Ω, Diamond Pickaxe. Goff Mine. Σου έρχομαι για Invader. Άντε, επειδή είσαι καλό παιδί. Σου έρχομαι για Invade. Να σου κάνω το surprise μου πάλι. Ω, 4 Ender Pearls φίλε. Πώς Πονάει. Πονάει αυτό. Πονάει. Πονάει. Τι πονάει, το Ender Pearls. Άστο. Τι πονάει ρε νουμπά. Πού πά. Δεν το ξέρω αυτό. Και φυσικά δεν το ξέρεις αφού είσαι νουμπάς. Κάτσε, τι δεν ήξερες. Κάτι κρύβει. Α, κάτι κρύβει. Πάω να κάνω ένα invade πάλι όπως πάντα. Μην ξαναπέσεις σοβαρά, θα κάνω stop το βίντεο του recorder. Άμα το Enderpeel μου κάτσει καλά. Όχι. Μην το κάνεις το ender. Γιατί? Μην το κάνεις, απλά μην το κάνεις, είναι so simple. Γιατί δεν ξέρεις να φεϊλάρεις πάντα το ender pearls εσύ. Εγώ είμαι όμως ο master Zucker στα ender pearls. Μία φορά το έκανα και προσπαθεί να μ' αντιγράψει. Ωραία, φτάνουμε απέναντι. Μην το πετάξεις το ender γαμμένο pearl, μην το πετάξεις. Δεν μπορείς να παίξεις τίμια. Χιονομπαλίτσα, γάμο του πουτάνου σου. Γάμο του πουτάνου. Οκ, γάμο. Είσαι καμιές, τον παίρνεις από πίσω. Την ήπια με κούπα. Οκ. Πήγαινε κρύψου. Πήγα κρύφτηκα. Πιο μέσα. Όχι, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, δεν το ξανακάνω. Α, το μαλάκα. Πού θα πάει, θα σου τελειώσουν τα βέλη. Έλα. Παίξε κάτσε στην dirt, έλα. Παίξε, έλα κι άλλο, ρίξε. Το πάει κι άλλα εδώ. Ψεύτης. Κλασικός Goffman.
Τι κάμισες? Ούτε! Όχι, έπεσα μαλάκας. Νίκησα. Δεν μετράει. Γιατί δεν μετράει. Γιατί έπεσες 4 φορές και δεν μετρούσε γι' αυτό. Πάμε πάλι. Δύο φορές έχω πέσει. Πάμε πάλι, άντε. 3, 2, 1 πάμε. Ναι, μετράει και ο χρόνος, να σου πω. Τώρα θα χάσεις ρε. Ναι, ρε. Έχεις δίκιο. Άμα έχω tender pair θα χάσεις εσύ. Εξαρτάται και που θα είσαι και εσύ. Όπα ξύλισε. Oh yeah baby. Golf mine. Golf mine. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Σκέτο ήρθε η ώρα. Έβαλα λάβα. Μαλάκα μ' αρέσει που σου έχουν λάβα και σε έχουν κάνει και permission να μην το χρησιμοποιείς. Αυτό μαλάκα είναι fail. Super mega. 2 ender pearl φίλε. Και 2 TNT. Oh yeah baby. 2 ender pearl ρε. Ετοιμάσου. Σου έρχομαι μανούλα. Πού είναι τώρα? Να χαρώ. Να απέναντι μας είμαστε γειτονάκια ωραία. Θα μου πει κάνω. Πήγε ρε χερόνα. Οκ, ας πάρουμε τα πλοία. Δεν βλέπω τι να φορέσεις ένα extra armor με τα 4. Με G, Golf mine. Καλά. Έχεις πεθάνει. Φίλε, ξέρω πως το λέω, αλλά έχεις πεθάνει. Και έχω και με G μαλάκα, τι είναι αυτό το equipment? Με G σε δέρνω έτσι. Κάτσε, πάω λίγο αφουκού και ξανάρχομαι. Μην κάνεις τίποτα. Οκ. Είμαι πίσω, ανανεωμένος. Σύνδεσα τα hacks μου και έρχομαι στο government. Πού είσαι ρε? Πού είσαι μωρή? Πού είσαι ρε? Έλα εδώ. Το γάμω το TNT σου. Κοίτα ρε. Αυτό είναι το Uber Troll ρε. Το Uber Troll. Δεν μας αφήνει να χρησιμοποιήσουμε το TNT, αλλά τα έχουν κιόλας από πάνω. Έλα ρε. Άντε. Έλα. Σταμάτα να κολλώνεις να κατεβείς. Καλά θα ανεβώ εγώ με το βίαιο τρόπο. Ω γάμο σου! Με ρίξε κάτω, μπράβο. Μαλάκα που έκατσα. Έλα να παίξουμε, δεν έχει πλάκα έτσι. Άιντε ρε. Γάμος. Με το τόξινο μπουστιά. Καμιέσαι. Έλα τώρα που ήμουν με 2 καρδιές, έλα να μου φας να σου πω. Ευχαριστώ για το free apple. Έλα να πολεμήσουμε. Οκ, αυτό το θέλεις έτσι. Όχι ρε πιστοχή. Τι κάνω, σκότωσα τον αυτό μου. Καμιέσαι. Έπεσε το τόξο όντζι.
Να τελειώσουμε. Όχι, δεν μου λαγκάρει. Λαγκάρει το σπίτι. Ναι, ρε, μαλάκα μου λαγκάρει εδώ. Οκ. 2-1 μετά. Πάμε. Έχει γεμίσει βέλη. Δεν έχω γεμίσει βέλη. Δεν ψέματα. Ωραία, πάμε. Άλλο ένα. Γιόλο. Οκ. Άλλο ένα, το πιστεύεις ότι θα χάσεις και εσύ, Αυτή τη φορά έχασα από μαλακία μου. Μπορεί να σε είχα πάρει άνετα, φίλε. Πάντα από μαλακία μου χάνω. Θα μου το καλυφθείς. Κάτσε να βάλω πρώτα το armor γιατί είναι πολύ πιο ωραίο το πράγμα. Ναι, το πατελονάκι. Θα μας δίνει το πατελονάκι. Οκ, τόξο, τα απαραίτητα, ψωμάκι. Σπαθί. Οκ. Και άλλο τόξο, βέλη. Flint. Και πάμε για invade. Καλό invade. Ναι. Τόσο πολύ κόσμο έχει πάντα αυτό το server. Ω! Γεια σου. Γεια σου χελώνα. Όχι. Lag. Ω, μισή, με τελειώσαμε. Οκ, go for me. Έλα τώρα, άνοιξε. Συγγνώμη, αυτό ακούστηκε λίγο περισσότερο από ό,τι δεν πειράζει. Έχεις αρρώσει. Έχεις αρρώσει. Όχι, τι είναι το πράγμα, τι κάνω. GG νίξα. Όχι ρε μαλάκα. Sorry, αυτό μπορεί να ακούστηκε λίγο Εδώ τώρα. κυρίες και εδώ κυρίες και κύριοι βλέπουμε το Palp να τρώει μια πούτσα με γεύση μπανάνα. Μπανάνα. Σε τρεις γεύσεις. Ωραία, εντάξει. Και βλέπουμε τον Goffman. Εσύ τι τρως, Goffman? Και ο Goffman... Yes. Αυτό πήγα να πω. Ο Goffman τρώει φακές. Φακές. Ουβά. Γαμώ το πλάγι. Οκ, παιδιά. Θα τα πούμε στο part 3. Μου αρέσει πολύ το Skywars. See you από μένα Τα λέμε παιδιά. στο επόμενο part. GG.